Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Σφιχτή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη, τη στήριξη, την εμπιστοσύνη σας. Και βεβαίως σφιχτή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Και εσάς σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με στηρίζετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι όσο και αν το θέλω δεν μπορώ να πιάσω όλων σας τις ενέργειες. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Κάποιος αγαπάει πολύ. Ποιος ή ποια για τους κυρίους της παρέας. Βεβαίως δεν θέλω πάντα να το περιορίζουμε μόνο στο αυστηρά ερωτικό. Εντάξει. Αλλά ό,τι προκύψει θα το δούμε. Επιλέγετε εσείς. Μαύρη τουρμαλίνη, πορτοκαλία εσβεστίτης, αμέθιστος. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, τι γίνεται εδώ με εσάς, ποιος είναι αυτός που σας αγαπάει πολύ. Όπα! Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός που σας αγαπάει πολύ, αλλά πάντως εσείς σίγουρα είστε full ερωτευμένοι, full. Εδώ με τον πρίγκιπα αυτόν, με τον ακόλουθο κούπα. Πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα, καταπληκτικό. Συνδέεται με τον εφηβικό έρωτα η συγκεκριμένη κάρτα, που βέβαια έχει και τις δυσκολίες του, έχει και τα σκαμπανεβάσματά του. Παρόλα αυτά δεν πάβει να είναι κάτι πάρα πολύ δυνατό. Εδώ λοιπόν την κρατάμε τη δική σας κάρτα βάσης και πάμε να δούμε τι γίνεται. Αν υπάρχει ανταπόκριση. Μάλιστα. Έχω την αίσθηση, παιδιά μου, αγαπημένοι, ότι κάνω πάλι προσωπικό σε κάποιον εδώ. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. Λοιπόν, δεν έχω να σας πω προς το παρόν τουλάχιστον έτσι ότι όντως κάποιος σας αγαπάει πάρα πολύ. Μπορώ να το συμπεράνω πλαγίως, alright. Λοιπόν, όμως έχουμε ότι σίγουρα κάποιος σας παρακολουθεί. Θέλει να ξέρει τι κάνετε, που πάτε. Για κάποιους μπορεί να είναι και μία σχέση εξ αποστάσεως. Για κάποιους. Για κάποιους άλλους μπορεί να είναι μία παράλληλη σχέση, παιδιά, να είστε το τρίτο πρόσωπο εσείς. Ιδιαιτέρως απευθύνομαι στις κυρίες της παρέας εδώ, γιατί υπάρχει μία γυναίκα. Η γυναίκα λοιπόν, έτσι, που υπάρχει, που μίλησα για τρίτο πρόσωπο. Για παράλληλη σχέση, έτσι. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας εδώ είναι με το ζώδιο του Ζυγού, απλή αναφορά. Υπάρχει μεγάλη αυστηρότητα από την άλλη πλευρά, δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Είναι κάτι το οποίο το γνωρίζει η άλλη πλευρά, που είστε πολύ ερωτευμένες. Το ξέρει ότι είναι μια πολύ δύσκολη υπόθεση ανάμεσά σας. Κάποιοι μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, κάποιοι μπορεί να εργάζεστε μαζί. Ο άνθρωπος αυτός, έτσι, σαφέστατα, είναι πάρα πολύ προβληματισμένος. Άρα από αυτό συμπεραίνω ότι
κάτι νιώθει, γιατί αν δεν ένιωθε τίποτα θα βλέπαμε έναν άνθρωπο να είναι μέσα στην καλή χαρά. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, εδώ όμως έχουμε έναν ερημίτη και ο ερημίτης δηλώνει πολλά, σαφέστατα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα δείχνει προβληματισμό, δείχνει μία εσωτερική διαδρομή που πιθανόν να κάνει ο άνθρωπος αυτός, να ψάχνει να βρει λύσεις, απαντήσεις κλπ. Αλλά μπορεί να μας δηλώνει η καρτούλα ότι νιώθει πάρα πολύ μόνος ή μόνη. Του λείπεται δηλαδή ή της λείπεται. Για να δούμε. Οπότε καταλαβαίνετε ότι συμπερασματικά καταλαβαίνουμε ότι κάτι νιώθει. Για να δούμε, έτσι κι αλλιώς θα ανοίξουμε κι άλλες καρτούλες, οπότε μια χαρά θα είμαστε. Παιδιά, κάτι έχει να κάνει με απόσταση μεταξύ σας, με ταξίδια, βλέπω ταξίδια. Μάλιστα. Μπορεί ο άνθρωπος αυτός να ασχολείται και με το εμπόριο? Μπορεί, γιατί όχι. Λοιπόν, καλά οικονομικά βλέπω. Και βλέπω ότι βρίσκει και τη λύση, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο είναι αυτό. Αυτή η πληροφορία από την κυρία Λέναρμαν είναι καταπληκτική. Να δούμε όμως τι την κάνει αυτή τη λύση. Δεν ξέρω, έχω την αίσθηση από αυτά που βλέπω, σαν να έρθει, να έχετε μια απόσταση μεταξύ σας, να σας χωρίζει θάλασσα και να έρθει ή να πάτε εσείς. Κάτι κάπως έτσι μου κάνει εδώ. Για να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Τι θα δούμε. Τι ωραία κάρτα, να δούμε ποια ερμηνεία της θα δώσουμε. Σας ζηλεύει, παιδιά, ο άνθρωπος αυτός, πολύ. Σας ζηλεύει, νιώθει ανταγωνισμό, γιατί εάν εκείνος ή εκείνη είναι δεσμευμένοι και εσείς είστε ελεύθεροι, πολύ λογικό είναι. Βέβαια εδώ έχουμε μπερδέματα, γιατί δεν έχουμε ξεκάθαρη απάντηση, δηλαδή αν πρόκειται να κάνει κάτι. Και ποια είναι αυτή η λύση που βρήκε. Εκεί είναι το θέμα, γιατί απάντηση δεν έχω πάρει προς το παρόν. Λοιπόν, για να δούμε, το παλεύουμε. Το παλεύουμε, τι να πω τώρα, δεν ξέρω εδώ, με την κάρτα του διαβόλου, που δεν έχει καμία σχέση βέβαια με το διάβολο όπως το γνωρίζουμε από τη θρησκεία, έτσι, αλίμονο. Έχει να κάνει με εγκλωβισμούς όμως. Και θεωρώ ότι είναι απόλυτα προσωπικό. Για κάποιους από εσάς είναι πραγματικά, λες, και είναι προσωπικό. Τέλος, αυτό. Τι άλλο να πω πάνω σε αυτό. Θα ανοίξουμε και γραμματάκια, θα σας ξαναπώ και τα ζώδια. Βέβαια, το πιο σημαντικό απ' όλα, για να δείτε αν σας ταιριάζει ένα άνοιγμα, είναι να σας ταιριάζει η βασική ιστορία, παιδιά. Εντάξει, αυτό είναι το σημαντικό. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τα γραμματάκια μας. Μικρό όνομα ή επώνυμο, αρχικά. Εντάξει, έχουμε πάει σούπερ, τι να σας πω εδώ. Όλα τα τρελά αρχικά ανοίγουμε. 5, 6 και άλλο 1, 7. Λίγο δύσκολα γραμματάκια. Πάμε, έχει όμως και κανένα δυο που είναι, πιστεύω έχουν αρκετά ονόματα. Κάπα, ωμέγα, όμικρον, γιώτα, ζήτα, ήτα, δέλτα. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Πάμε να συνοψίσουμε, να δούμε τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, το ότι υπάρχει πολύ έντονο ενδιαφέρον, έτσι, από την άλλη πλευρά, πιστεύω ότι δεν μπορούμε να το αμφισβητήσουμε με τίποτα, γιατί έχω κάρτες οι οποίες μας δείχνουν ότι είναι σε δύσκολη φάση ο άνθρωπος αυτός. Έτσι, πραγματικά, δηλαδή, πάρα πολύ πιθανόν είναι να σας παρακολουθεί για να δει τι κάνετε κλπ. Επίσης ζηλεύει, νιώθει ανταγωνιστικά ή νιώθει εγκλωβισμό.
νιώθει μοναξιά. Όλα αυτά τι σημαίνουν? Όταν αδιαφορείς για κάποιον, δεν έχεις όλες αυτές τις εκδηλώσεις, εν πάση περιπτώσει. Ένας άνθρωπος που πιθανόν έτσι να ασχολείται με το εμπόριο, θέλει να κάνει ένα ταξίδι, να έρθει προς εσάς. Δεν μας απαντούν οι κάρτες. Η αλήθεια είναι ότι μάλλον μπορώ να πω ότι ανοίγοντας καταληκτική κάρτα, την κάρτα του διαβόλου, θεωρώ ότι δεν θα το κάνει τελικά. Εκεί που ενθουσιάζεται και πιστεύει ότι έχει βρει μία λύση για τους δυο σας, εκεί ξανακλίνει το θέμα. Εκεί ξαναβγαίνουν μπροστά τα εμπόδια και οι δυσκολίες. Και όπως σας είπα, έτσι υπάρχει μία γυναίκα η οποία είναι σαν Κέρβερος από πάνω. Δεν αφήνει να κουνηθεί τίποτα και κανένας. Οπότε σίγουρα υπάρχουν δυσκολίες, τις οποίες προς το παρόν δεν φαίνεται ο άνθρωπος αυτός να είναι σε θέση να τις ξεπεράσει. Προς το παρόν θα μείνει στον εγκλωβισμό. Αλλά, όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές, εγώ είμαι κάθε μέρα εδώ, κοντά σας, επειδή είστε κι εσείς κάθε μέρα κοντά μου. Και μια άλλη φορά θα δούμε κάτι άλλο, πιο ευχάριστο ελπίζω. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποιος αγαπάει πολύ. Για να δούμε, τι θα δούμε. Όπα, προβληματισμός εδώ και διλήμματα και ξεκαθαρίσματα. Μάλιστα, ζόρικα τα πράγματα, αμέσως, άζο σπαθί, δύο σπαθί. Τι γίνεται εδώ? Δύσκολη κατάσταση νομίζω είναι. Δύσκολη. Θα μου πείτε αν ήταν εύκολη, θα ήσασταν εδώ να βλέπατε το βίντεο. Όχι. Για να δούμε. Μάλιστα. Εδώ εσείς, κάρτα βάσης, ο κρεμασμένος. Είστε σε μια περισυλλογή, περίεργη περισυλλογή. Κάτι θέλετε να κάνετε, μου φαίνεται, στη ζωή σας. Κάτι θέλετε να αλλάξετε. Παρόλα αυτά και κάτι σας τραβά πίσω. Θέλετε το χρόνο σας, μην πιέζετε τίποτα. Όταν εμφανίζεται ο κρεμασμένος δεν πρέπει να πιέζουμε καταστάσεις καθόλου. Πάρτε το χρόνο σας. Και μετά μια χαρά μπορείτε να πάρετε όποια απόφαση θεωρείτε ότι είναι σωστή για εσάς. Αν και η κάρτα σας καλεί, κάποιους φαντάζομαι, όχι όλους, να αλλάξετε οπτική, παιδιά. Να αλλάξετε τον τρόπο δηλαδή που βλέπετε τα πράγματα. Πόσες φίγουρες θα ανοίξουμε εδώ? Καλά, το σίγουρο είναι ότι κάποιος σας αγαπάει πάρα πολύ, έτσι. Το σίγουρο, το μόνο σίγουρο. Έχω το ζώδιο της Παρθένου. Απίστευτο, σε μία κοπέλα συγκεκριμένη απευθύνομαι. Απίστευτο όμως, ναι. Έχω το ζώδιο της Παρθένου. Έχω το ζώδιο του Καρκίνου. Και το ζώδιο των Διδύμων. Αυτά τα τρία μέχρι στιγμής. Εντάξει, έχουμε τρία ζώδια, τώρα, αυτός ο άνθρωπος, μιλάμε ότι νιώθει τόσο ανταγωνισμό. Σκέφτεται τι κάνετε, πού πάτε, με ποιον, με ποιαν είστε, όλα θέλει να τα ξέρει και επειδή δεν μπορεί να τα ξέρει, εκεί γίνεται μέσα του ή μέσα της μία τεράστια σύγκρουση, μία αντιπαλότητα και πραγματικά έχουμε εδώ χαμούς. Λοιπόν, επίσης βέβαια, να ξέρετε ο άνθρωπος αυτός είναι πολύ θυμωμένος. Γενικά έχει πάρα πολλά αρνητικά συναισθήματα.
είναι πολύ θυμωμένος, γιατί πιστεύει ότι έδωσε πάρα πολλές μάχες για τη δική σας ιστορία προφανώς, για τη δική σας σχέση και δεν κατάφερε να τις κερδίσει και έχει αποχωρήσει τιμένος. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό το συναίσθημα της ήττας, έφαγα ήττα, δεν είναι και το καλύτερο και νιώθει τέτοια περίεργα. Τώρα, το ζευγάρι που έχω εδώ με τον υπότι πεντάκτηνο και τη βασίλισσα κούπα, σας το λέω έτσι όπως το νιώθω και όπως βλέπω τις κάρτες μπροστά μου, εντάξει. Θεωρώ ότι η άλλη πλευρά, τον άνθρωπο δηλαδή που σας αναλύω, μία περίεργη φάση. Εσείς πιο αγαπησιάρες ή πιο αγαπησιάριδες για τους κυρίους μας. Λοιπόν, πιο πολύ το δείχνατε το συναίσθημά σας, πιο μεγάλη ευαισθησία. Αυτά μου λένε οι κάρτες. Και επίσης είχατε διαρκώς την αίσθηση ότι κάποιος σας καταδιώκει. Κάποιος σας κυνηγά. Πάντως, σε κάθε περίπτωση να ξέρετε ότι πέραν τα συναισθήματα του θυμού, της ήττας και όλα αυτά, πέρα από όλα αυτά, θεωρώ ότι ένας άνθρωπος, το βλέπετε πιστεύω αρκετά καλά, έτσι το βλέπετε πως είναι ντυμένος στα μαύρα, σκυμμένο το κεφάλι, είναι η κάρτα της θλίψης, της κατάθλιψης, η κάρτα που λέει μου λείπεις απεριόριστα. Γι' αυτό σας είπα ότι το ότι σας αγαπάει κάποιος πάρα πολύ είναι αδιαπραγμάτευτο στο δικό σας άνοιγμα. Μπορεί να μην το είδαμε με μια ξεκάθαρη κάρτα που δείχνει ας πούμε την αγάπη, αλλά το εκλαμβάνω ως συμπέρασμα. Οκ, λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω τι άλλο θα δούμε. Παιδιά, 3 στα 3, η κυρία Λένορμαν, πολύ δύσκολες κάρτες, Πού ζει αυτός ο άνθρωπος, τι περιβάλλον είναι αυτό στο οποίο ζει, παιδιά, τι έχουμε εδώ το σταυρό, δοκιμασίες, ταλαιπωρίες, μαστίγιο, χαμός, εκνευρισμός, πολύ μεγάλος εκνευρισμός και φίδια, το φίδι μάλλον. Δύσκολα, πολύ δύσκολα πράγματα υπάρχουν, βιώνει η άλλη πλευρά. Πολύ δύσκολα πράγματα. Μάλιστα. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Οκ, δεν με πείθουν απόλυτα οι 3 τελευταίες καρτούλες, θα ζητήσω διευκρινιστική, δηλαδή δεν με πείθουν, με ποια έννοια το λέω. Δεν με πείθουν, όχι οι κάρτες, όσα έχω δει μέχρι τώρα, ότι η άλλη πλευρά όντως θα κάνει αυτά που βλέπω εδώ. Με αυτή την έννοια το λέω, γιατί είναι τόσο μεγάλα τα εμπόδια, μπορεί να υπάρχουν στο μυαλό, στη σκέψη, στη θέληση, στην πρόθεση, αλλά πολύ δύσκολο να φύγεις από όλα αυτά και να έρθεις εδώ. Έτσι νομίζω εγώ. Θα το δούμε. Είπαμε, θα ανοίξω διευκρινιστική κάρτα. Πετάχτηκε το ζήτα. Οκ. Μικρό όνομα ή επώνυμο εδώ να δούμε αρχικά. Το ωμέγα σήμερα, παιδιά, δίνει ρέστα. Οκ. 5, 6, 7, μάλιστα. Καλά, καταπληκτικά έχετε κι εσείς. Ευτυχώς που υπάρχουν 2 που υπάρχουν ονόματα αρκετά. Μικρό όνομα ή επώνυμο, λοιπόν, αρχικά ZY,
μη, ωμέγα, πι, ρο, ψι. Αυτά. Λοιπόν, τι μας λένε εδώ οι τρεις τελευταίες καρτούλες που εμένα δεν με πείθουν ότι αυτός ο άνθρωπος θα φτάσει μέχρι εδώ και πιστεύω ότι κυρίως όλα αυτά είναι μέσα στο μυαλό, στη σκέψη του. Πιστεύει ότι μαζί μπορείτε να θεραπεύσετε ο ένας τον άλλον. Θέλει πάρα πολύ να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας. Μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της είμαι σίγουρη ότι καταστρώνει σχέδια. Δεν το αμφισβητώ, καθόλου δεν αμφισβητώ αυτά που δηλώνουν εδώ οι κάρτες. Το θέμα είναι αν θα γίνουν πράξεις όλα αυτά. Έτσι, εκεί είναι η ένσταση δική μου, διότι εδώ έχουμε αυτόν τον άσο σπαθί, το φοβερό και τρομερό, ο οποίος μιλά για ξεκαθαρίσματα. Θέλει τη λογική μπροστά και οτιδήποτε είναι να γίνει, το θέλει να έχει αλήθεια. Να μην υπάρχει κανένα σύννεφο, τίποτα, όλα στο φως. Για να δούμε τι θα δούμε με τη διευκρινιστική μας καρτούλα και να πάμε να συνοψίσουμε. Λοιπόν, οι κάρτες δεν θέλουν να μας δώσουν μια ξεκάθαρη απάντηση. Έχουμε ως καταληκτική κάρτα βέβαια Μεγάλη Αρκάνα τον τροχό της τύχης, που από μόνος του δηλώνει μια τεράστια αλλαγή ανάμεσά σας. Αν δηλαδή αυτή τη στιγμή είστε χώρια, ότι θα είστε μαζί. Εντάξει. Όμως, πολλές φορές, δική μου είναι αυτή η άποψη. Έτσι μου λέει το μέσα μου και έτσι το ερμηνεύω. Πολλές φορές θεωρώ ότι η κάρτα εμφανίζεται στους όταν εκπροσωπεί ανθρώπους οι οποίοι θέλουν με κάποιον τρόπο τον απομηχανής Θεό. Θέλουν να γίνει μία παρέμβαση έξω από αυτούς, να μην δηλαδή κοπιάσουν αυτοί, να μην σπάσουν τα αυγουλάκια για να γίνει ομελέτα, να γίνει κάτι, ένα θαύμα που λέμε κάτι και να αλλάξει όλη η κατάσταση μεταξύ σας. Εγώ προς αυτή την ερμηνεία πηγαίνω και όχι στο ότι όντως θα αλλάξει. Γιατί τουλάχιστον με τα δεδομένα που έχω εδώ, έτσι, έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος σας ζηλεύει, έχει θυμό μέσα του, έχει ζήλια, έχει ήττα, έχει θλίψη και μη σας πω και κατάθλιψη έχει. Έχετε δώσει πάρα πολύ αγάπη, η αίσθησή σας διαρκώς ήταν ότι από την άλλη πλευρά μπορεί να υπήρχε και μια παθητικότητα, ας πούμε. Η αίσθηση που είχατε γενικά ως ζευγάρι ήταν ότι κάποιος σας καταδιώκει. Εδώ φαίνεται ότι η άλλη πλευρά πραγματικά βιώνει πάρα πολύ δύσκολες καταστάσεις, έτσι. Δεν ξέρω κάποιοι αν είναι και όντως έχουν κάποια ασθένεια. Αν και μου κάνει περισσότερο για ένα δύσκολο περιβάλλον, στο περιβάλλον τους δηλαδή, να γίνονται τσακωμοί, διάφορα περίεργα. Ένας άνθρωπος που έχει πάρα πολλές πληγές είναι και πιστεύει ότι μαζί σας μπορεί να τις θεραπεύσει όλες αυτές τις πληγές και μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της καταστρώνει πάρα πολύ ωραία σχέδια, γεμάτα, έτσι, γεμάτος ή γεμάτη με ενθουσιασμό, με πάθος, με προσδοκία κλπ. Όμως αυτά εδώ, τα πολύ σημαντικά ξεκαθαρίσματα, προκειμένου όντως να γυρίσει ο τροχός ανάμεσά σας, περιμένει να γίνουν από κάποιον εξωγενή παράγοντα. Αυτό πιστεύω ότι είναι το άνοιγμά σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε εσένα ποιος σε αγαπάει πολύ.
Όχ, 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 όχ. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα, δύσκολη κάρτα παιδιά εδώ, έτσι. Φαίνεται ότι είστε εγκλωβισμένοι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, από την οποία πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Φυσικά επειδή εδώ έχουμε ένα οχτάρι και τα οχτάρια συνδέονται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, η κάρτα λέει ότι μπορείτε. Αρκεί να το πιστέψετε πρώτα εσείς μέσα σας και σιγά σιγά μετά να ξεκινήσετε να καταστρώνετε τα σχέδιά σας προς τη μεγάλη έξοδο, προς τη μεγάλη επανάσταση. Επίσης κάτι που σας λέει η κάρτα πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι όσο δεν λέτε την αλήθεια σας, ότι δεν νιώθετε καλά, ότι μπορεί να είναι οπουδήποτε εδώ, δεν έχει να κάνει μόνο με ερωτικά, έτσι, μπορεί να είναι δική σας κάρτα, μπορεί να είναι στην εργασία σας, μπορεί οπουδήποτε, εντάξει. Λοιπόν, όσο δεν δηλώνετε την αντίθεσή σας, έτσι, ότι εγώ δεν είμαι καλά μέσα σε αυτό, τόσο περισσότερο μπορεί να στενέψει ο κλειός γύρω σας, γιατί οι άνθρωποι δυστυχώς όσο βρίσκουν χώρο απλώνονται. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να περάσουμε να δούμε ποιος σ' αγαπάει πολύ. Μάλιστα. Λοιπόν, από ζώδια μέχρι στιγμής έχω μόνο το ζώδιο του υδροχόου, εδώ και μάλιστα με μεγάλη αρκάνα. Κοιτάξτε, και εδώ δεν έχω μία ξεκάθαρη κάρτα η οποία να δηλώνει συναίσθημα. Όμως, μπορώ να βγάλω τα συμπεράσματά μου από τις υπόλοιπες κάρτες. Ο άνθρωπος αυτός είναι κάποιος, έτσι, είπαμε, θα δούμε τώρα και περισσότερα στοιχεία παρακάτω. Θέλει πάρα πολύ να αποκατασταθεί η σχέση ανάμεσά σας. Να έχετε μία επικοινωνία, μία επαφή, αυτό εννοώ, έτσι. Θέλει αυτό. Ελπίζει και πιστεύει μέσα του ή μέσα της, για τους κυρίους της παρέας, ότι μπορεί να γίνει αυτό. Θέλει. Πιθανότατα και να είστε και πάλι μαζί. Αλλά θέλει με τους δικούς του ή με τους δικούς της όρους. Και εδώ ξεκινούν τα προβλήματα, διότι βλέπω ότι μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι σε γάμο, παιδιά. Είναι κάτι που δηλώνεται πάρα πολύ έντονα, δεν δηλώνεται με μία μόνο κάρτα. Και επίσης, γιατί σας είπαμε τους δικούς του ή τους δικούς της όρους? Γιατί έχω και την κάρτα εδώ της κτήσης και της κτητικότητας, που δηλώνει ότι κάποιος είναι μετακίνητος εκεί που είναι. Δηλαδή όσοι είναι παντρεμένοι, δεν υπάρχει περίπτωση, τουλάχιστον έτσι προς το παρόν που κάνουμε τώρα αυτό το άνοιγμα. Όποτε και να το δείτε δεν έχει καμία σημασία, είναιάχρονα. Από εκείνη τη στιγμή μετράει. Το θέμα είναι λοιπόν ότι εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που είναι αμετακίνητος ή αμετακίνητη. Δεν φεύγει εύκολα, ακόμα και αν είναι χάλια εκεί που είναι, κάθεται εκεί. Οπότε δεν μας δίνει και πολλά περιθώρια. Θα δούμε φυσικά, εννοείται ότι θα ανοίξουμε και άλλες καρτούλες, αλίμονο. Απλώς με τα μέχρι στιγμής δεδομένα που έχω, δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Δηλαδή, με την ελπίδα κάθεται, ας πούμε, χωρίς να γίνεται τίποτα, χωρίς να κάνει πράξεις εννοώ, έτσι, χωρίς να δράσει κάτι να κάνει. Περιμένει να γίνει ένα θαύμα. Δεν γίνονται έτσι όμως. Τα θαύματα θέλουν και μια προσπάθεια. Και το λέω καθαρά με τα ανθρώπινα δεδομένα, έτσι, δεν θέλω να παρεξηγηθώ. Λοιπόν, 3, 5, 6, 7. Σήμερα τα γραμματάκια είναι λίγο περίεργα, αλλά έχετε αρκετά όμως εσείς που είναι έτσι δημοφιλή, ας τα ονομάσουμε δημοφιλή. Λοιπόν, γάμα, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά, γάμα, ταφ, ύψιλον, ήτα, ξι, κάπα, λάμδα. Αυτά. Πάμε να συνεχίσουμε τώρα, να δούμε τι άλλα θα δούμε. Θα μετακινηθεί όλος άνθρωπος, δεν θα μετακινηθεί, τι θα συμβεί εδώ.
Μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν, θέλει πάρα πολύ να επικοινωνήσει μαζί σας, εντάξει, πάρα πολύ. Και ίσως να μάθετε και κάτι για αυτόν τον άνθρωπο, αλλά έχει ποντίκια γύρω του, στο περιβάλλον του έχει ποντίκια, ένα, και δεύτερον, ξέρει πολύ καλά ότι είναι ρίσκο για αυτόν ή για αυτήν αυτή η σχέση σας και δεν ξέρω αν θα το πάρει το ρίσκο αυτό. Θα μας το απαντήσουν οι επόμενες καρτούλες που θα ανοίξουμε. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε πολύ μεγάλη ανατροπή, επιτέλους παιδιά, επιτέλους, να κάνω ένα άνοιγμα σήμερα που να έχω μία μεγάλη ανατροπή, επιτέλους. Λοιπόν, πάρα πολύ επιβεβαίωση, ξανά, έτσι, άνοιξα ξανά κάρτα, η οποία μιλά για παράλληλη σχέση ή για μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση κλπ. Όμως, η ανατροπή έγκυται στο εξής, ότι κάτι, δεν ξέρω, αυτός ο άνθρωπος έχει κοντά του κάποιους ανθρώπους, φίλους, καλούς, που μπορεί να μιλάει και για τη δική σας ιστορία και κάτι του λένε, κάτι γίνεται και κάπως απελευθερώνεται, κάπως. Και Βασιλιάς Κούπα, μάλιστα, λοιπόν, προσθέθηκε άλλο ένα ζώδιο εδώ στην παρέα μας. Έχουμε νερό, παιδιά, έτσι, όχι, συγγνώμη, νερό και αέρας. Υδροχόος είναι αέρας, είδα το αστέρι κάτω που είναι στη θάλασσα εκεί μέσα εδώ, η επικόνηση και μπερδεύτηκα. Λοιπόν, υδροχόος αέρας, νερό Σκορπιός. Ο βασιλιάς της αγάπης, αγάπη, τρυφερότητα, νιάξιμο, όριμο συναίσθημα, βαθύ συναίσθημα. Βεβαίως μπορεί να δείχνει και διακυμάνσεις, έτσι, ότι γενικά θέματα σχέσεων και δείχνει και τέτοια. Θέλω άλλη μία καρτούλα για να δω όντως τελικά θα γίνει αυτό το μεγάλο βήμα, θα γίνει αυτή η μεγάλη ανατροπή. Πάντως το ότι σας αγαπάει νομίζω ότι πλέον απαντήθηκε ξεκάθαρα με το Βασιλιά Κούπα. Έτσι, εδώ δεν έχουμε πλέον καμία αμφιβολία, διότι έχουμε Βασιλιά Κούπα. Τέλος, το Βασιλιά της αγάπης. Αγάπη υπάρχει. Δεν υπάρχει θάρρος. Δεν υπάρχει δύναμη να διεκδικήσει η άλλη πλευρά αυτό που αγαπάει, εσάς δηλαδή. Οπότε, εκεί αρχίζουν τα προβλήματα, μάλιστα. Μα κάτι μου έλεγε εμένα το ένστικτό μου μέσα, κάτι μου έλεγε ότι είναι πολύ το βάρος που έχουμε δει στις κάρτες και κάπως η ανατροπή ήταν ίσως υπό αμφισβήτηση. Με την τελευταία κάρτα εδώ προσθέθηκε κι άλλο ένα ζώδιο, με τον Ερημίτη έχουμε και το ζώδιο της Παρθένου. Από εκεί και πέρα έχουμε και διευκρίνηση ότι προς το παρόν τουλάχιστον δεν πρόκειται να γίνει αυτή η ανατροπή. Θεωρώ ότι η κάρτα ο Βασιλιάς Κούπα εμφανίστηκε ξεκάθαρα για να μας δηλώσει το συναίσθημα και επίσης να μας δηλώσει πόσο πολύ μόνος του αυτός ο άνθρωπος νιώθει μακριά σας. Από εκεί και πέρα είναι πολύ πιθανό να έχει και έναν πολύ βαθύ προβληματισμό και να αναρωτιέται και να σκέφτεται ξανά και ξανά και να προσπαθεί να βρει μία λύση σε όλο αυτό τον πολύ μεγάλο γρίφο που υπάρχει, γρίφος, τέλος πάντων, όχι ακριβώς γρίφος, σε αυτή την κατάσταση, την περίεργη που υπάρχει, έτσι. Γιατί είδαμε εδώ ότι είναι και ένας άνθρωπος που δεν φεύγει εύκολα από καταστάσεις. Αυτό αυξάνει το βαθμό δυσκολίας, σίγουρα, έτσι. Το συναίσθημα ξεκάθαρο, το είδαμε, προς το παρόν δεν είναι έτοιμος να κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Εύχομαι σε ένα επόμενο άνοιγμα να δούμε και αυτό, ότι θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή και θα έρθει κοντά σας.
Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.